Έχουμε βαρυσήμαντη δήλωση του Γάλλου Προέδρου Εμμανουέλ Μακρόν, κυρίες και κύριοι, πριν από λίγο. Θα μας ενημερώσει από την αίθουσα σύνταξης η Μαρία Ανδρικάκη. Όσοι παραβιάζουν θαλάσσιες ζώνες πρέπει να υφίστανται κυρώσεις, είπε χαρακτηριστικά Μαρία. Ακριβώς, Λίνα. Εμμανουέλ Μακρόν εξέφρασε τη στήριξή του στην Ελλάδα και την Κύπρο για τις τουρκικές προκλήσεις. Ανέφερε ότι πρέπει να επιβληθούν κυρώσεις όσους παραβιάζουν χωρικά ύδατα. Δεν είναι αποδεκτό, τόνισε, να παραβιάζεται και να απειλείται θαλάσσιος χώρος κράτους μέλους της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θα ήταν πολύ μεγάλο λάθος, λέει, για την Ευρώπη να αφήσει την ασφάλεια της Ανατολικής Μεσογείου στα χέρια ξένων παραγόντων, είπε Ελίνα χαρακτηριστικά. Ανέφερε επιπλέον κυρώσεις όσους εμπλέκονται στη Λιβύη, υποβαθμίζοντας την προσπάθεια για σταθερότητα και για εκεχηρία στην περιοχή. Και τέλος, ανακοίνωσε σύνοδο κορυφής των 7 χωρών της Μεσογείου στο Παρίσι στα τέλη του Αυγούστου, Λίνα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι είπε ο Γάλλος Πρόεδρος. Ευχαριστώ πολύ. Ce serait une grave erreur que de laisser notre sécurité en Méditerranée aux mains d'autres acteurs. Cela n'est pas une option pour l'Europe, et en tout cas, ça n'est pas quelque chose que la France laissera faire.